αγαπητέ φίλες και φίλες της εκπομπής μας, καλώς ήρθατε στην εκπομπή Λεφτά με τη Σούσουλα. Καλώς ήρθατε λοιπόν και σήμερα έχουμε για σας πολλά λεφτά. 10 δισεκατομμύρια περιμένουν εσάς. Το μόνο που έχετε να κάνετε όπως κάθε μέρα είναι να βρείτε τη διαφορά μεταξύ αυτές τις δύο φωτογραφίες που είναι πίσω μου, εδώ την αριστερή, εδώ την δεξιά. Κοιτάξτε προσεκτικά, βρείτε αυτή τη μεγάλη διαφορά. Εντάξει, είναι και εύκολο, δεν είναι τόσο δύσκολο. Βρείτε τη διαφορά, πάρτε μας τώρα τηλέφωνο στο 210-211,3, 210%. Πάρτε τώρα τηλέφωνο, υπάρχει μια μικρή αναμονή στη γραμμή, αλλά είναι μόνο 43 ευρώ το δευτερόλεπτο. Πάρτε τώρα τηλέφωνο, άμα βρείτε τη διαφορά, κερδίζετε 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Σας υπενθυμίζω ότι έχετε 3 δοχημές κιόλας. Άμα πιάνετε γραμμή, είναι σίγουρα τα λεφτά. Λοιπόν, περιμένουμε τις γραμμές μας. Έχουμε κάποιον στη γραμμή? Ναι. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε, το όνομά σας? Ιάκωβος. Ιάκωβος, τι ωραίο όνομα, Ιάκωβε. Ευχαριστώ. Από πού μας παίρνεις, Ιάκωβε? Παίρνω από τη Νέα Σάντα. Τη Νέα Σάντα, έχω πάει στη Νέα Σάντα, είχα περάσει πολύ όμορφο. Καλά είναι. Ναι, πολύ όμορφο. Λοιπόν, Ιάκωβε, από τη φωνή σου έχω καταλάβει ότι έχεις βρει τη διαφορά. Και εγώ το κατάλαβα από τη φωνή μου. Λοιπόν, Ιάκωβε, είναι εδώ οι δύο φωτογραφίες. Σκέψτε το καλά, είναι 10 δισεκατομμύρια ευρώ, ε! Σκέψτε το καλά. Ναι. Ιάκωβε, πάμε. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ τις δύο φωτογραφίες? Για πες μας. Λοιπόν, όπως τους έβλεπα από πριν, ναι, νομίζω ότι ο κύριος αριστερά. Ο κύριος αριστερά, εννοείς εδώ το κύριο? Ναι, αυτόν. Αυτόν ο κύριο, λοιπόν, ναι, ναι, ναι. Νομίζω ότι έχει λίγο περισσότερη καράφλα από ότι ο άλλος ο κύριος. Η απάντησή σου, είσαι σίγουρος, είναι ότι έχει λίγο περισσότερη καράφλα? Ναι, ναι, ναι. Όχι, ναι. Ιάκωβε! Και οι δύο έχουν πολύ μεγάλη καράφλα. Κοίτα, όχι, Ιάκωβε. Δεν πειράζει. Ιάκωβε, άκουσε με προσεκτικά. Ναι. Άκουσε με τα μάτια σου. Έχεις ακόμα 2 ευκαιρίες, Ιάκωβε. Εντάξει. Ιάκωβε, πάμε. Δεύτερη ευκαιρία. Για πάμε. Σβήστε μου. Να μπορεί να δει καθαρά ο Ιάκωβος. Πάμε, Ιάκωβε. Και πάλι ο κύριος με την καράφλα. Ο κύριος. Και οι δύο έχουν καράφλα, Ιάκωβε. Που είπανε στην πρώτη. Αυτό το κύριο εδώ, ε. Όχι, αυτό το κύριο, ναι, εδώ. Νομίζω ότι αυτός έχει περισσότερες ρητίδες και μαύρους κύκλους από ότι ο άλλος κύριος. Με το μουστάκι. Λοιπόν, Ιάκωβε, ρητίδες και μαύρους κύκλους, αυτό είναι η δεύτερη σου απάντηση? Ναι. Όχι ρε Ιάκωβε. Ούτε ρητίδες και μαύρους κύκλους, κοίτα εδώ μαύρους κύκλους, κοίτα εδώ ρητίδες. Πώς Ιάκωβε, δεν τώρα. Ιάκωβε, είναι 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Ιάκωβε, σκέψου, πάμε. Είναι τελευταία λεφτά, απάντηση, όντως. Ιάκωβε, σβήστε μου, να μπορεί να δει καθαρά ο Ιάκωβος. Ιάκωβε, πάμε. Μετά από τρελό ζόρι, καταλήγω στην τρίτη δοκιμασία μου. Για πάμε. Ο κύριος δεξιά με το μουστάκι. Δηλαδή ο κύριος που βρίσκεται εδώ. Ο άλλος. Όχι, αυτός εδώ με το μουστάκι, ναι. Νομίζω ότι έχει πιο πολύ ανοιχτό στόμα από ότι ο άλλος που δεν έχει μουστάκι. Ανοιχτό στόμα, δηλαδή εδώ. Ναι, ναι. Με αυτόν εδώ. Ναι, αυτό. Όχι, Ιάκωβε, έχασες, κοβούμε τη γραμμή. Ο Ιάκωβε δεν θα κερδίζει 10 δισεκατομμύρια ευρώ, αλλά άμα θέλετε κι εσείς σαν το Ιάκωβε να κερδίζετε αυτά τα ωραία λεφτάκια, πάρτε κι εσείς τηλέφωνο εδώ στο 213-215, 5% μείον 3. 43 ευρώ είναι το δευτερόλεπτο, αλλά είναι πολύ εύκολο. Βρείτε απλά τη διαφορά και παίρνετε 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Πάμε χωρίς να περιμένουμε στην επόμενη μας γραμμή, ναι. Ναι. Ναι, ο κύριος, η κυρία. Είμαι ο Diego Armando από το Buenos Aires. Ο Diego Armando από το Buenos Aires. Buenos Aires που είναι στο Πελοπόννησο, σωστά? Ναι, ακριβώς. Buenos Aires στο Πελοπόννησο. Έχω πάει, είναι πάρα άπλιο, πολύ, ναι, ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Να έρθετε, είναι πολύ ωραία. Ναι, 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 μας αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, Diego, για πες μας. Το νιώθω, έχεις την απάντηση. Το ποια ξέρω είναι η διαφορά μεταξύ αυτές δύο φωτογραφίες? Σβήστε με να απαντήσει ο Diego για 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Το ξέρω το παιχνίδι και έχω πολύ μεγάλη εμπειρία. Πες, γι' αυτό πες, έλα. Θα σας πω ότι ο κύριος αριστερά. Ο κύριος αριστερά, ναι. Αυτός χωρίς το μουστάκι. Ναι, ναι, ναι. Νομίζω πως είναι πολύ πιο γυμνασμένος και τσίτα από ότι ο κύριος με το μουστάκι, ο δεξιά. Αυτός γυμνασμένος και τσίτα. Ναι. Λάθος! Πάμε στη δεύτερη απάντηση. Λοιπόν, χωρίς να χρονοτριβώ. Σβήνομαι εγώ. Νομίζω ότι ο κύριος με το μουστάκι ο δεξής. Εδώ λοιπόν είμαστε, ναι. Νομίζω ότι
δεν θυμάμαι καλά τώρα ακριβώς, αλλά πρέπει να έχει κάποιο συγγενή που ήταν γνωστός πολιτικός, πρωθυπουργός, ξέρω εγώ, πρόεδρος. Δηλαδή, κατά τη γνώμη σου, αυτός εδώ, Ντιέγκο μου, αυτός εδώ, συγγνώμη, εδώ, ναι. Είχε συγγενής πρωθυπουργός, ενώ αυτός εδώ δεν είχε. Δεν είχε. Λάθος, Ντιέγκο μου, και οι δύο είχαν, όχι, Ντιέγκο μου. Τελευταία προσπαθία, Ντιέγκο, σβήστε με, Ντιέγκο, για 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Πάμε, προσοχή, συγκέντρωση. Λοιπόν, τα πρώτα δύο τα είπα για πλάκα, αυτό ναι. Το είχα για καβάτζα, είναι στάνταρ αυτό. Για πες μας. Ο δεξής ο κύριος με το μουστάκι. Ο μουστάκας, ναι, εδώ. Έχει πολύ πιο, όχι, ο αριστερός και συγγνώμη που σε μπερδεύω. Εδώ, αυτός εδώ. Αυτός χωρίς το μουστάκι. Ναι. Έχει πολύ πιο άσπρα μαλλιά από ότι ο δεξής που έχει μουστάκι. Diego Armando Maradona από τις Buenos Aires στο Πελοπόννησο. Όχι δυστυχώς, επόμενη γραμμή και οι δύο έχουν πολλά λευκά μαλλιά. Πάμε λοιπόν στην επόμενη μας γραμμή. Μπορείτε να είστε εσείς η επόμενη γραμμή, είναι εύκολο. Πάρτε μας τηλέφωνο στο 32 και μπορείτε να βγείτε κι εσείς στη γραμμή και να κερδίσετε 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Έχετε μόνο να βρείτε τη διαφορά μεταξύ αυτές τις δύο φωτογραφίες. Είναι πολύ απλό. Επόμενη μας γραμμή, παρακαλώ, περιμένουν 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Ναι, ποιος είναι ο τυχερός? Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, το όνομά σας? Μαρία. Μαρία, από πού μας παίρνεις, Μαρία μου? Από τον Εύρο. Από τον Εύρο! Μπράβο, Μαρία! Τον Εύρο, πολύ ωραία περιοχή. Από τον ποταμό μέσα. Ναι, από τον ποταμό. Είχα πάει και εγώ στο ποταμό. Είχα μείνει 2-3 μέρες κάτω από το νερό. Είχα περάσει υπέροχα. Ναι, λοιπόν, ναι. Μαρία μου, έχεις την πρώτη σου απάντηση? Έχω την πρώτη μου απάντηση αφιερωμένη στον Εύρο, just for you. Ναι, σβήστε με εμένα να δει καθαρά η Μαρία. Επειδή ένας προηγούμενος φίλος είπε για μαύρους κύκλους κτλ. Ναι. Επηρεάστηκα κι εγώ. Ναι. Και νομίζω ότι ο δεξής ο κύριος. Ναι, δηλαδή εδώ. Ναι, με το μουστάκι. Ναι, αυτός, ναι. Είναι σίγουρα πιο κουρασμένος από τον αριστερό. Αυτή είναι η διαφορά. Μαρία, επόμενη απάντηση, διότι και οι δύο είναι πολύ κουρασμένοι. Επόμενη απάντηση, σβήστε με. Πάμε, Μαρία, επόμενη απάντηση. Λοιπόν, πω, ο αριστερός, το έχω. Λοιπόν, ο αριστερός, εδώ, αυτός ναι, εδώ. Ναι, ο φράπας, αυτός, ναι. Έχει ένα σφράγισμα. Πίσω δεξιά στο τραπεζίτη. Πολύ καλή σκέψη το σφράγισμα. Δυστυχώς και οι δύο είναι σφραγισμένοι. Σου μένει η τελευταία σου ευκαιρία. Μαρία, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Μαρία, παίζονται 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Μα είναι εμφανής, είναι εύκολο. Μαρία, κοίτα τους και τους δύο. Δηλαδή, πετάγεται στα μάτια η διαφορά. Σβήστε με να απαντήσει σωστά η Μαρία και να φύγει με τα λεφτά. Όπα, τώρα το είδα. Τώρα, έλα. Τώρα το είδα. Μαρία, πάμε. Ο δεξής έχει κάνει μπότοξ. Ο αριστερός όχι. Εδώ αυτός. Ο άλλος. Αυτός λοιπόν να έχει κάνει μπότοξ. Έχει μπότοξ. Μαρία μου, και οι δύο έχουν κάνει μπότοξ. Πάνε τα λεφτά, πάνε τα 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Λοιπόν, αγαπητέ φίλες και φίλες του Λεφτά με τη Σούσουλα, την πολύ ωραία μας εκπομπή που μοιράζει τόσα εύκολα τόσα λεφτά. Πάρτε τώρα τηλέφωνο, θα βγει μια τελευταία γραμμή για σήμερα στο 32,2%. Πάρτε τώρα τηλέφωνο, περιμένουμε γραμμές. Μπορείτε να κερδίσετε 10 δισεκατομμύρια ευρώ μόνο με ένα απλό τηλεφώνημα. 43 ευρώ παρά δευτερόλεπτο την κρέωση. Έχουμε λοιπόν την επόμενη γραμμή. Γραμμή, ναι. Ναι. Να μια γραμμή. Λοιπόν, ποιος είναι στη γραμμή? Είμαι ο Μιχαήλ. Ο Μιχαήλ! Πολύ ωραίο όνομα, Μιχαήλ. Από πού μας παίρνεις, Μιχαήλ? Από την Αδριανούπολη. Από την Αδριανούπολη! Κούκλα είναι η Αδριανούπολη! Ναι. Είχα πάει για κάμπινγκ σε διακοπές! Να ξέρω που είναι. Κούκλα είναι πολύ όμορφο η Αδριανούπολη. Λοιπόν, έχουμε τον Μιχαήλ. Μιχαήλ, πες μου ότι έχεις βρει τη διαφορά μεταξύ δύο φωτογραφίες. Πες το μου τώρα! Λοιπόν, έχω τρεις ιδέες. Ναι. Στην τρίτη απλά θα αυτοσχεδιάσω, μου φαίνεται. Έλα, πάμε, Μιχαήλ. Λοιπόν, θέλω αυτοσχεδιασμό, θέλω αυτοσυγκέντρωση, θέλω αυτοματισμό. Πάμε, Μιχαήλ. Σβήστε με. Άκου την πρώτη για να πάθεις πλάκα. Ο δεξής ο κύριος. Δηλαδή εδώ. Αυτός με το μουστάκι, ναι. Είναι βάζελος. Δυστυχώς. Είναι Παναθηναϊκός. Κάτι γίνεται με το πράσινο με αυτός, αλλά όχι, δεν είναι αυτό. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, Μιχαήλ. Θέλω. Είναι η προτελευταία σου. Ναι. Πάμε. Λοιπόν. Νομίζω ναι. Ότι ο αριστερός ο κύριος. Δηλαδή αυτός εδώ. Ναι. Ναι. Είναι γνωστός από τη συμμετοχή του στο Fame Story.
Και οι δύο ήταν στο Fame Story, Μαρή, Μιχαήλ μου. Και οι δύο. Λοιπόν, για σήμερα αυτή είναι η τελευταία απάντηση που θα έχουμε. Μπορείς τώρα, Μιχαήλ, να πάρεις 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Θύμισε εδώ. Δηλαδή, όταν το δίνεις την απάντηση, να το θυμηθείς. Πάμε. Τώρα, απάντησή σου ποια είναι. Λοιπόν, τώρα που τους βλέπω καλά, χωρίς εσένα στη μέση, είμαι σίγουρος. Ναι. Και οι δύο έχουν μουστάκι εκτός από τον δεξί. Από τον αριστερό ή το δεξί. Από τον αριστερό. Μαρία, ήτανε Μιχαήλ, συγγνώμη, ήτανε φιάσκο. Λοιπόν, κανείς δεν βρήκε τη διαφορά σήμερα ανάμεσα σε αυτές τις δύο φωτογραφίες. Φαίνεται πως είναι πολύ μικρή η διαφορά ανάμεσα σε αυτούς τους δύο. Κανείς δεν τη βλέπει. Ήτανε σήμερα λοιπόν την εκπομπή μας Λεφτά με τη Σούσουλα. Θα είμαστε ξανά εδώ αύριο για 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Να είστε καλά!